ήρεμα νερά έχουμε στην Ελλάδα. Μα τι μου λέτε τώρα, παιδιά. Έχουμε ήρεμα νερά. Έχουν γίνει όλες οι καταστροφές επί Μητσοτάκη. Ναι. Μπορεί το εισόδημα να μην φτάνει για όλους τους ανθρώπους. Μπορεί να μην ξέρει ο άλλος να νοικιάσει σπίτι, να αγοράσει σπίτι, να έχουμε στεγαστικό ζήτημα. Δεν θα ξαναμιλήσει την τελευταία φορά. Αλλά έχουμε και μία ζωή η οποία προχωρεί. Θέλεις να γίνεις viral προφανώς, ε. Προχωρεί. Δηλαδή, θέλω να πω ότι η Αθήνα είναι άδεια. Ένα-ένα, γιατί με έχετε λίγο κάψει. Η οικονομία πάει και έρχεται. Όχι. Αλλά μην ξεχνούμε ότι πριν από 14 χρόνια ήμασταν χρεοκοπημένοι. Ποιος ψήφισε τα χρόνια Νέα Δημοκρατία? Ποιος ψήφισε τα χρόνια Πασόκ? Ποιος? Δηλαδή δεν είμαστε... τα πω ότι στενάζουμε κιόλας. Όχι. Καθόλου. Είμαστε ναι. Στις ορούς των σκουπιδιών να ψάχνουμε τα αποφάγια. Ναι, ναι, ναι. Μα τι λέει αυτός ο άνθρωπος? Ναι. Δεν λέω ότι στενάζουμε κιόλας. Ποιος το λέει αυτό? Εσύ? Ο πύχης είναι τα αποφάγια ή είναι κάτι? Όχι, ρε Σιάκη, μη χανόμαστε τώρα. Είπαμε, ζούμε καλά. Καλά κρασιά. Ναι. Μην τελειωνόμαστε τώρα. Ζούμε καλά. Καλά. Πολλά λεφτά, άστο. Σύμφωνοι, ζούμε καλά. Λοιπόν, θα σε καταγγείλω γιατί είσαι πολύ Λοιπόν, μην είμαστε υποκριτές. Καλύτερα. Ζούμε καλά. Πραγματικά, νύπτω τα σπούτσα σου. Καλά. Ναι. Όχι, καλύτερα. Αυτό... Δεν θα μου πάρεις τη μεζούρα τώρα, σου λέω. Ζούμε καλά. Εντάξει, τι να πω, θέλω να πάω. Έχουμε γίνει ίδρυμα εδώ. Μέσα πέσει όποιος να είναι. Αλλά ζούμε καλά. Ναι. Έχουμε μια πατρίδα η οποία είναι σε ήρεμα νερά. Δεν έχω δει πιο συχαμερό ερπετό από σένα στη ζωή. Τώρα αυτό θα μου το πάρουν πάλι και θα μου το μοντάρουν. Ναι.